Ναι, λοιπόν, έχουμε αυτή τη στιγμή σοβαρά προβλήματα με το μοίρασμα των βοσκοτόπων λόγω της μεγάλης μείωσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δυστυχώς, για μια ακόμα φορά, το ελληνικό κράτος έριξε όλο το βάρος στους Δήμους και εγώ θα παρακαλέσω ειδικά τους κτηνοτρόφους για να ξεπεράσουμε αυτή την κρίσιμη στιγμή, γιατί του χρόνου δείχνουν ότι τα προβλήματα πάνε για μια διόρθωση, να βοηθήσουν τους ανθρώπους των Δήμων για να μοιράσουν δίκαια τα λίγα βοσκοτόπια που μείναν. Ξέρουμε ότι όλοι χάνουν, είναι αδικία για τους περισσότερους κτηνοτρόφους, αλλά δυστυχώς έχουμε πάει σε ένα τέτοιο κομμάτι να ρίχνουμε το βάρος πάνω στους Δήμους και οι άνθρωποι να έρχονται σε αντιπαραθέσεις μεταξύ τους. Είναι ένα τραγικό λάθος. Βλέπουμε και τις τρέχουσες εξελίξεις. Προχθές ακούσαμε και τον πρόεδρο του Ανώτατου Οργάνου των Αγροτών, σε εισαγωγικά πλέον τον κύριο Καραμίχα, με την Πασεγές, ο οποίος είπε τα λεφτά τα οποία ξοδεύουμε δεν είναι λεφτά των Ελλήνων πολιτών, αλλά είναι λεφτά των Ελλήνων αγροτών. Θα ρίσκει και οι Έλληνες αγρότες ανήκουν σε κάποια άλλη χώρα. Επιτέλους οι πολιτικοί πρέπει μέσα από αυτή την κρίση να ξεκαθαρίσουν 5 πράγματα και να αυτούς τους ανθρώπους όλους οι οποίοι τόσα χρόνια λιμένονται το χώρο όχι μόνο των αγροτών αλλά και στους άλλους χώρους, να τους ξεκαθαρίσουν, να τιμωρηθούν παραδειγματικά και να λήξει αυτή η δύσκολη κατάσταση για τους ανθρώπους που νοιάζονται πραγματικά να παράγουν και να ζήσουν τις οικογένειές τους και να πάει αυτή η χώρα μπροστά. Έχουμε και το τρίτο θέμα με τις επιδοτήσεις, οι οποίες έπρεπε από 17 μέχρι 22 να ξεκινήσουν οι πληρωμές, με ένα εσκεμμένο για μας λάθος ενός βουλευτή, ο οποίος πέρασε μια τροπολογία στη Βουλή που ήταν αντισυνταγματική, πήγε τις επιδοτήσεις πίσω για τις αρχές Νοεμβρίου. Καταλαβαίνετε ότι τα τρέχοντα οικονομικά για τους αγρότες τρέχουν και τους κτηνοτρόφους. Οι 15 μέρες πίσω είναι μεγάλη ημερομηνία για μας, γιατί τρέχουν τα επιτόκια. Και τώρα προσπαθούν με μια τροποποίηση να διορθώσουν αυτή την κατάσταση για να μπουν οι αγρότες στα γκισέ και να πληρωθούν. Όλα αυτά τα προβλήματα δημιουργούν μια μίξη εκρηκτική και πιστεύουμε ότι μόνο με λίγη υπομονή και κατανόηση λίγων ημερών θα καταφέρουμε να την ξεπεράσουμε. Διαφορετικά θα έχουμε παλιές εξελίξεις όπως ήταν οι κινητοποιήσεις μεγάλες των αγροτών από ό,τι δείχνουν τα πράγματα.